Αν είσαι άντρας, μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο. Οι χιλόπιτες καταστρέφουν την αυτοεκτίμησή σου. Πάμε να δούμε 4 επιστημονικές έρευνες που τα αποδεικνύουν. Νούμερο 1. University of Michigan. Η απόρριψη ενεργοποιεί τα ίδια κέντρα στον εγκέφαλο με αυτά του σωματικού πόνου. Νούμερο 2. UCLA. Η απόρριψη ρίχνει την ντοπαμίνη και ανεβάζει την κορτιζόλη. Αποτέλεσμα, να αμφισβητείς την αξία σου. Νούμερο 3. Social Neuroscience Journal. Μετά από πολλαπλές απορρίψεις, ο εγκέφαλος περιμένει την αποτυχία. Τρως δηλαδή ήδη γκολ από τα αποδυτήρια. Νούμερο 4. University of Toronto. Η απόρριψη μειώνει το IQ σου κατά 25%. Με απλά λόγια, σε κάνει πιο χαζό. Θα συνεχίσεις λοιπόν να ακούς τους γκουρού του φλερτ στο διαδίκτυο και να κάνεις άπειρες και αμέτρητες προσεγγίσεις στον δρόμο και να τρως τη μία απόρριψη μετά την άλλη. Θα αρχίσουμε επιτέλους να παίζουμε σωστά το παιχνίδι, παίρνοντας υπόψη τα scientific facts. Αν θες να δεις σοβαρά αποτελέσματα, δημιούργησε μια ισχυρή πραγματικότητα και άρχισε να αυξάνεις την αξία σου στη σεξουαλική αγορά. Εσύ, πόσες απορρίψεις έφαγες τον τελευταίο χρόνο? Γράψτε μου στα σχόλια.